Σήμερα θα ρωτήσω το ChatGPT να μου ξαναφτιάξει logo κυπριακών ομάδων. Αλλά όχι ακριβώς όπως νομίζεις. Έχω φτιάξει εδώ πέρα έναν τροχό με διάφορα στυλ όπως αρχαία Ελλάδα, emoji, 1 ευρώ και το καταραμένο ανταλλαγή χρωμάτων με το μεγαλύτερο αντίπαλό τους. Τι θα δούμε σήμερα πραγματικά δεν ξέρω, αλλά με ποια ομάδα θα ξεκινήσουμε για να δούμε. Ξεκινάμε εδώ πέρα, έχουμε όλες τις ομάδες της Κύπρου και πάμε για τον Απόλλων Λεμεσό. Κάτι νομίζω μπορεί να κάνει εδώ πέρα το ChatGPT, αλλά τι στυλ θα πρέπει να κάνει εδώ πέρα ο Απόλλωνας? Για να δούμε. Το στυλ θα είναι anime κατευθείαν. Ένα από τα πιο δυνατά στα προηγούμενα επεισόδια που έχουμε κάνει με διάσημες ομάδες και ελληνικές ομάδες. Βάλω κάπου εδώ να τα δείτε μετά. Είναι γενικά πολύ δυνατό στυλ. Φύγαμε στο ChatGPT. Τι θα κάνει redesign λοιπόν σε anime στυλ, πολύ ενέργεια, speed lines, glow effects και όλα γενικά να είναι στο έπακρο. Οπότε για να δούμε τι μπορεί να φτιάξει εδώ πέρα. Για να δούμε, έρχεται. Παιδιά, είναι απίστευτο. Νομίζω είναι από τα καλύτερα λόγω που έχουμε δει σε όλα αυτά τα βίντεο που κάνουμε τα AI. Ό,τι καλύτερο. Κράτησε το στυλ γενικά του λόγου από πριν. Απόλλων πάνω, Λεμεσός κάτω και τη χρονιά το 1954 εκεί πέρα. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω θα πάει πάρα πολύ καλά σήμερα, γιατί αυτό που δεν σου έχω πει ακόμα είναι ότι έχουμε και ένα tier list στο οποίο θα βάλουμε όλα τα λόγου που θα φτιάξει εδώ πέρα το ChatGPT και στο τέλος θα αποφασίσουμε ποιο θα είναι το top. Γιατί μόνο ένα μπορεί να είναι top. Το νέο λόγο του Απόλλωνα όμως, παιδιά, σίγουρα θα μπει στο καλό και τι θα δούμε τώρα που θα είναι καλύτερο από αυτό, ρε παιδιά? Είναι απίστευτο πραγματικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε άλλες 13 ομάδες φυσικά. Γράψτε μου κάτω και τι ομάδα είστε εσείς από την Κύπρο για να δω τι ομάδες υποστηρίζετε εσείς που βλέπετε αυτό το βίντεο. Και τώρα έχουμε την Ομόνοια Αραδίπου. Ομόνοια Αραδίπου. Αλλά τι στυλ θα έχουμε τώρα για την Ομόνοια Αραδίπου? Το είπα σωστά αυτή τη φορά. Horror, παιδιά. Άλλο ένα που είναι από τα καλύτερα που έχουμε δει στα προηγούμενα επεισόδια. Για να δούμε τι μπορεί να κάνει εδώ πέρα, γιατί δεν έχει και πολλά πράγματα πάνω το logo, είναι η αλήθεια. Τι θα μπορεί να κάνει να το κάνει τρομακτικό και horror, εσύ? Τι θα δούμε τώρα πραγματικά? Του βάλα να μου το κάνει. Scary horror, σκοτεινές σκιές, κόκκινα πράγματα. Και όσο περιμένω εδώ πέρα για να φτιάξει το logo, άμα σ' αρέσει το βίντεο τώρα και θες να δεις περισσότερα τέτοια ποδοσφαιρικά βίντεο, πάτα ένα like, κάνε ένα subscribe αν δεν έχεις κάνει ήδη, γιατί είμαστε τόσο κοντά στους 300.000 συνδρομητές, παιδιά. Νομίζω μόνο 500 μας λείπουνε. Και ρε φίλε, το έκανε. Εντάξει. Horror τώρα είναι αυτό, δεν ξέρω. Horror είναι, ναι. Αν νομίζω στα προηγούμενα βίντεο έχουμε δει καλύτερα horror. Τη United π.χ. στο πρώτο βίντεο που κάναμε ήταν πάρα πολύ καλό. Οπότε, Ομόνοια Αραδίπου θα το βάλω νομίζω στο μέτριο. Φυσικά, αν δεν συμφωνείς με κάτι που έχω πει στο tier list, γράψτε μου κάτω, ρε φίλε. Πες τι κάνεις εσύ τζάβου και βάζεις την Ομόνοια Αραδίπου τώρα στο μέτριο. Συνεχίζουμε, άλλες 12 ομάδες μας έχουν μείνει και τώρα έχουμε την Ένωση Νέων Παραλιμνίου. Έχουμε και τον Παρθενώνα, έχουμε και τον Εύσωνα πάνω εκεί πέρα, οπότε νομίζω ότι θα έχει πράγματα να φτιάξει το ChatGPT. Και το στυλ για την Παραλίμνη θα είναι, για να δούμε, θα είναι καρτούν. Θα δούμε Παρθενώνα σε καρτούν τώρα. Ξεφτιάξει λοιπόν το logo της Ένωσης Νέων Παραλίμνιου και κάτω σαν να είναι ένα Looney Tune, έτσι, σαββατιάτικο πρωί καρτούν. Για να δούμε, έρχεται. Ρε φίλε! Ό,τι καλύτερο! Δεν ξέρω, παιδιά, άμα είσαι οπαδός της Παραλίμνης, παίζει. Βασικά εδώ πέρα έχει βάλει 2 εντάξει, είναι λίγο καταραμένο. Το κράτησε όμως, κράτησε τον Παρθενώνα εδώ πέρα με τρελά μάτια, έβαλε εδώ πέρα και τον Εύσωνα. Καλά, παιδιά. Πολύ καλύτερο από ό,τι περίμενα, στην αλήθεια. Περίμενα κάτι πολύ πιο καταραμένο. Θα μπει στο καλό, παιδιά. Δεν το περίμενα καθόλου, το βάλω εκεί πέρα. Εντάξει, δεν είναι καλύτερο από τον Απόλλωνα Λεμεσού, αλλά βγήκε πολύ καλό, ρε φίλε. Δεν το περίμενα. Περίμενα κάτι πάρα πολύ χειρότερο. Και συνεχίζουμε τώρα με την επόμενη ομάδα, η οποία θα είναι ο Ακρίτας Χλώρακας. Και εδώ έχει και το άλογο, έχει και τον κύριο εδώ πέρα με την τουντούκα, τι είναι, με το βουβουζέλα. Το στυλ θα είναι τουρντούν ολόχρυσο. Οπότε τώρα πάμε για full bling, Dubai lifestyle. Κατάλαβες. Ωραία, ξαναφτιάξαμε το logo του Ακρίτα Χλώρακα με gold luxury elite version. Για να δούμε, βγαίνει. Ρε φίλε, πολύ χρυσό μου φαίνεται και. Κοίτα. Αυτό ακριβώς που του είπα έκανε. Ακρίτας Χλώρακας, όλο χρυσό. Έβαλα και ένα στέμμα πάνω. Ακόμα και το άλογο με τον άνθρωπο εδώ πέρα το έκανε λίγο 3D, έτσι. Παιδιά, ξέρετε κάτι? Καλό βγήκε, αλλά όχι τίποτα wow. Νομίζω και αυτό θα μπει στο μέτρο. Νομίζω ότι είναι χειρότερο από ό,τι ήταν η Ομόνοια εδώ πέρα. Οπότε θα το βάλουμε εκεί και πως τώρα καλά και μέτρια. Δεν έχουμε κάνει κακό. Το επόμενο λόγο λοιπόν θα είναι η Πάφος. Πολύ διάσημο λόγο. Ακόμα και στο εξωτερικό έχει φυσικά τον Ευαγόρο Παλικαρίδη, τον Κύπριο ήρωα πάνω.
Για να δούμε τι μπορεί να κάνει και να είμαστε και respectful κιόλας. Και το στυλ θα είναι. Μην μου δώσεις κάτι κακό, ρε φίλε. 2050 φουτουριστικό. Εντάξει, είναι respectful. Ξαναφτιάξε το logo της Πάφου FC σαν να είναι φτιαγμένο το 2050. Ultra minimal, φουτουριστικά chrome και ολογράμματα και τέτοια. Νομίζω θα βγει πολύ clean. Για να δούμε, έρχεται και. Οκ, εντάξει. Καλό είναι. Αυτό που του ζητήσαμε. Το έκανε λίγο έτσι με κρόμα, λίγο έτσι μεταλλικό, φουτουριστικό. Δεν το θεωρώ για τίποτα πίσω, να σου πω την αλήθεια. Πάφος δυστυχώς. Νομίζω καλύτερο είναι το logo που έχετε τώρα. Είναι κλασικό. Οπότε το redesign αυτό θα πω ότι είναι fail. Δεν είναι καταραμένο, απλά δεν ήταν πολύ καλό redesign. 9 ομάδες απομένουν. Για να δούμε ποια θα είναι η επόμενη. Τώρα έχουμε τον Άρη Λεμεσού. Όταν είχαμε έρθει πέρσι στη Λεμεσό για το αντίπαλο για καλό, μου έχουν πει πάρα πολύ ότι ο Άρης ήταν η ομάδα της πόλης. Τώρα δεν ξέρω. Θα σας αφήσω εσάς να τσακωθείτε εκεί κάτω. Φιλικά πάντα, έτσι. Δεν θέλω να ακούω βρυσίδια και τέτοια. Και το στυλ θα είναι, για να δούμε, είχαμε το πρώτο μας κακό, θα είναι ζωολογικός κήπος. Για να δούμε, ρε παιδιά, του είπα να αλλάξει το κύριο σύμβολο στο logo του Άρη Λεμεσού με ένα random ζώο. Τι random ζώο θα επιλέξει τώρα για τον Άρη? Οκ. Κράτησε πάντως το αστέρι, αλλά έβαλε 2 αστέρια και το έβαλε ένα λιοντάρι. Παιδιά, νομίζω φαίνεται full clean, θα πω εγώ. Ίσως πω επίσης ότι φαίνεται καλύτερο από το logo που έχει τώρα ο Άρης. Είναι πολύ minimal το logo που έχει τώρα. Τώρα όμως είναι καλύτερο από την παραλίμνη. Χειρότερο νομίζω. Χειρότερο για λίγο, αλλά νομίζω ότι αυτό απλά με έπιαξε τελείως απροετοίμαστο αυτό με την Ένωση. Πολύ καλό βγήκε. We move λοιπόν, επόμενο logo κυπριακής ομάδας και είμαστε στην Ανόρθωση τώρα. Μεγάλη ομάδα η Ανόρθωση. Έχει και το που λέει αετός, έχει και τον αετό εδώ πέρα με τη φωτιά από κάτω νομίζω. Ανόρθωση Φαμαγκούστα θα έχει 5χρονο. Νερομπογιές και τέτοια. Αυτό μπορεί να είναι καταραμένο. Ωραία, ξαναφτιάξε το logo της Ανόρθωσης Φαμαγκούστα σαν να ήταν ζωγραφισμένο από ένα 5χρονο με νερομπογιές. Απλά σχήματα, αστεία ορθογραφία. Ωχ, παιδιά, έρχεται, το βλέπω. Πω. Ανόρθωσης. Μα μ' αρέσει που το έχει κρατήσει πάρα κάτι το ίδιο, αλλά το έχει κάνει απλά τελείως random. Τι έχει, κάτι μουτζούρες έχει εκεί πάνω. Άστα να πάει, εντάξει, άστα να καεί πραγματικά. Όπως καείται και ο αετός εδώ πέρα με το χαμόγελο. Μπες και το καταραμένο, άντε εντάξει. Ανόρθωσης. Έχουμε ακόμα ΑΠΟΕΛ, έχουμε ακόμα Ομόνια εδώ πέρα. Έχουμε ακόμα ομάδες. Για να δούμε ποια θα είναι η επόμενη όμως. Έχουμε την Ομόνια, την πρωταθλήτρια φέτος από ό,τι είδα κιόλας στο πρωτάθλημα της Κύπρου. Αλλά τι στυλ δεν πρέπει να δώσουμε τώρα στην πρωταθλήτρια? Θα τους κάνουμε ακόμα πιο βασιλιάδες, να το πούμε έτσι, ή θα τους τρολάρουμε και θα πάνε στα καταραμένα κι αυτοί? Για να δούμε. Γυρνάει ο τροχός και το στυλ που θα έχουμε είναι Minecraft. Ομόνια Minecraft. Νομίζω πάμε για το καταραμένο, είναι αλήθεια. Αλλά όσο περιμένω το ChatGPT να το φτιάξει, να σας πω ότι 10 Μαΐου, τώρα αυτή την Κυριακή που μας έρχεται, θα είμαστε στο Δημοτικό Θέατρο Λευκωσίας για 2 μόνο παραστάσεις. Δεν θα έρθουμε σε καμία άλλη πόλη της Κύπρου φέτος. Η νέα μας ταινία Αντίπαλοι για Καλό Ένωση θα είναι μια προβολή στις 11, μια προβολή στις 5. Έχουν ήδη φύγει πάρα πολλά από τα εισιτήρια. Οπότε, αν θες να δεις τη νέα μας ταινία, να μας γνωρίσεις και να βγάλουμε φωτογραφίες, τότε πήγαινε στο more.com, link κάτω στην περιγραφή και πρόλαβε τα εισιτήριά σου. Για να δούμε, κατεβαίνει και. Εντάξει. Δεν μου φαίνεται και τίποτα απίστευτο, ρε φίλε. Εντάξει, το έκανε Minecraft, αυτό που το έκανε ουσιαστικά block, 8-bit. Αλλά εντάξει, ρε φίλε, ψιλομέτριο προς κακό θα πω εγώ. Είτε το βάζω εδώ πάνω από τη Πάφου στο κακό, είτε το βάζω εδώ κάτω στο μέτριο. Νομίζω θα το βάλω εδώ, ρε φίλε, γιατί εντάξει. Τουλάχιστον άλλαξε λίγο και το σχηματισμό και τέτοια. Δεν είναι όπως η Πάφου που όλα κυριολεκτικά το άλλαξε χρώμα και μόνο αυτό. Οπότε θα το βάλουμε στο μέτριο. Για να δούμε, επόμενη ομάδα θα είναι Ολυμπιακός Λευκωσίας. Νομίζω ναι, Ολυμπιακός Λευκωσίας είναι. Και το στυλ θα είναι αρχαία Ελλάδα. Οκ. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό στο λόγο, ρε φίλε. Μια σκηνή, τι είναι ακριβώς? Λοιπόν, στυλ αρχαίας Ελλάδας, μυθολογικό λοιπόν, με πράγματα όπως σπαρτιάτικες ασπίδες, κάτι να φαίνεται ισχυρό, ηρωικό και θρυλικό, έτσι λέει. Οκ! Να σου πω, στην αρχή το έβλεπα και λέω που εντάξει φαίνεται full AI, αλλά εντάξει όλα φαίνεται AI. Αλλά μ' αρέσει, έχει όλα τα ελληνικά πράγματα. Έχει εδώ πέρα ακόμα και το σαν μάρμαρο που είναι εδώ γύρω. Ολυμπιακός, εντάξει που το περιμέναμε. Αλλά έχει και το L εδώ πέρα για τη Λευκωσία. Παιδιά, αυτό είναι πολύ καλό. Ίσως νομίζω θα το βάλω εδώ, παιδιά. Νούμερο 2. Όχι νούμερο 2, δεν είναι σε σειρά αυτά, να σου πω αλήθεια. Κάπου εδώ, έτσι, κάπως έτσι θα τα βάλουμε. Και θα διαλέξουμε στο τέλος ποιο είναι το αγαπημένο μας. Αλλά παιδιά, νομίζω έκανε πολύ καλή δουλειά εδώ πέρα για τον Ολυμπιακό. 5 ομάδες μας παίρνουν, παιδιά. Έχουμε και τον ΑΠΟΕΛ εδώ πέρα. Για να δούμε ποια θα είναι η επόμενη ομάδα. Και είναι ο ΑΠΟΕΛ.
Πώς γίνεται αυτό? Για να δούμε. Έχουμε σούπερ ήρωες λοιπόν. Πώς θα κάνει ο Αποέλ σούπερ ήρωες, ρε φίλε? Δεν έχει κάνει κάτι πάνω. Είναι ένα από τα πιο απλά λόγο στο πρωτάθλημα. Λοιπόν, ξαναφτιάξτε το λόγο του Αποέλ, του λέω σαν super hero team emblem. Θέλουμε πολλά εφέ, δραματικό comic book style, minimal. Νομίζω μπορεί να κουκάρει εδώ πέρα, παιδιά, το ChatGPT. Και όσο περιμένουμε τον Αποέλ, παιδιά, να πω ότι τώρα πια έχουμε και merch μέσα στην Κύπρο. Δεν πρέπει να πάρετε την Ελλάδα. Είναι στο viralshop.cy. 2 μέρες παράδοσης αντί για 15 που είχατε πριν από το Creator Shop. Και μόνο 3 ευρώ μεταφορικά με Box Now. Οπότε τώρα πια το merch μας είναι εύκολο στην Κύπρο να το πάρεις. Οκ, παιδιά, clean είναι τώρα που βλέπω και τις λεπτομέρειες. Όταν το είδα στην αρχή, λέω εντάξει, δεν έχει αλλάξει και πολλά. Αλλά άμα δείτε εδώ πέρα, έχει σπάσει κάπως το σήμα και από εδώ κάτω έχει βάλει κάπως ένα σαν honeycomb εφέ. Είναι glowing μπλε από εδώ, glowing κίτρινο από εδώ. Ξέρεις κάτι, το κράτησα πάνω κάτω το ίδιο, αλλά έβαλε πολύ ωραίες όντως super hero λεπτομέρειες. Ο λόγος που έβαλα την Πάφο και την Ομόνοια εδώ είναι επειδή δεν άλλαξαν πολλά, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι πολύ πιο clean. Νομίζω ότι το βάλω στο καλό, αλλά χαμηλά στο καλό, παιδιά. Γιατί όντως μου αρέσει σαν λόγο. Νομίζω είναι clean. Είναι πολύ πιο clean, ρε φίλε, τη Πάφο εδώ πέρα με τα μεταλλικά και τέτοια. 4 ομάδες απομένουν και έχουμε φυσικά και τον Υψώνα εδώ πέρα. Κρασόβα, Υψώνα, πώς λέγεται τώρα πια αυτή η ομάδα. Δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό το χέρι εκεί πέρα που έχει βάλει. Αλλά νομίζω θα μάθουμε σύντομα. ΑΕΚ Λάρνακα είναι το επόμενο. Ωραία, πάμε και για μια ομάδα από τη Λάρνακα. Στυλ είναι e-sports, ωραία, οπότε θα είναι έτσι κάπως το φουτουριστικό, κάπως το anime, είναι ένα μίξ αυτών των δύο νομίζω, οπότε έχουμε μάθει από τα άλλα βίντεο που έχουμε κάνει. Ξαναφτιάξτε το logo της ΑΕΚ Λάρνακας σε ένα μοντέρνο e-sports team rebrand. Aggressive mascot, neon glow, gaming vibes. Αυτό μπορεί να είναι πολύ καλό, παιδιά. Πολύ clean. Εντάξει, το αναβάθμισε, παιδιά. Αυτό είναι όντως. Εντάξει, κράτησε το ίδιο στυλ. Καλό αυτό βέβαια, δεν το κάνει τελείως random. Αλλά το κάνει τελείως. Έβαλε εδώ πέρα 3D. Έβαλε τις αστραπές. Το glow effect εδώ γύρω και το 3D με τη σκιά εδώ πέρα. Παιδιά, εμένα μου άρεσε αυτό, είναι πολύ clean. Τώρα νομίζω έχω κάνει λίγο ό,τι να είναι το tier list. Κάτι μου λέει να κατεβάσουμε τον Αποέλ εδώ και να βάλουμε την ΑΕΚ Λάρνακας εδώ, έτσι. Αυτά, ρε παιδιά, εδώ πέρα είναι περισσότερο redesign. Εντάξει, αυτά θα τα συζητήσουμε πιο μετά. Θα τα αφήσω έτσι για τώρα και θα επιλέξουμε πιο μετά ποιο θα πάει στο top. Ή θα το κάνω έτσι, νομίζω. Ναι, γιατί αυτά εδώ πέρα είναι όντως redesigned. Θα φτιάξουν όλα αυτά εδώ πέρα, είναι περισσότερο απλά τα αναβαθμίσανε, ας το πούμε έτσι. 3 ομάδες απομένουνε και ποιες θα είναι? Έχουμε τον Υψώνα Κράσαβα. Πώς το λένε, μωρέ τώρα? Πρώην ποδοσφαιριστής, blogger, πήγε την αγόρασε, άλλαξε τα ονόματα, την έκανε ροζ. Δεν ξέρω καν τι γίνεται, παιδιά, εκεί πέρα. Αλλά έχει αστείο logo, οπότε νομίζω που το AI μπορεί να φτιάξει πολύ καταραμένα πράγματα με αυτό. Για να δούμε λοιπόν τι θα είναι το στυλ. Το στυλ είναι emoji. Οπότε, άμα είναι ένα χέρι, δεν μπορεί απλά να βάλει ένα χέρι emoji έτσι και να τελειώνουμε. Κράσαβα, Υψώνας FC με μόνο emoji. Πραγματικά νομίζω απλά θα βάλει ένα emoji έτσι με το χέρι και μετά απλά θα βάλει το KRSV. Φορτώνει λοιπόν και βλέπω. Εντάξει! Όπως το είπαμε, κυριολεκτικά έβαλε τα emoji με το χέρι, KRSV τα γράμματα, αστέρια είναι emoji, στραπές είναι emoji. Η μπάλα είναι το emoji, αλλά κάτι δεν μου κάθεται πολύ σωστό, ρε φίλε. Δεν ξέρω, μου φαίνεται ότι δεν είναι ακριβώς τα emoji. Το έχει φτιάξει πράγματα που νομίζει αυτό ότι είναι emoji. Εγώ το Υψώνας θα πάει στο κακό. Εντάξει, καταραμένο δεν είναι όπως το ανόρθωζης εδώ πέρα, αλλά εντάξει, δεν το θεωρώ και πολύ καλό. Και τώρα μας μείνανε 2 μόνο ομάδες, παιδιά. Ο Εθνικός Άχνας και η ΑΕΛ. Για να δούμε ποια ομάδα θα κάνουμε πρώτη και μετά ποια θα κάνουμε τελευταία. Πρώτα θα κάνουμε την ΑΕΛ, την Αθλητική Ένωση Λεμεσού, και μετά τελειώνουμε με τον Εθνικό Άχνας. Στυλ λοιπόν για την ΑΕΛ θα είναι 1 ευρώ. Πω, αυτό θα είναι, μπορεί να είναι και αυτό καταραμένο τώρα. Τι μπορεί να νομίζει το ChatGPT ότι φτιάχνεται με 1 ευρώ? Πραγματικά έχουμε δει ό,τι να είναι από αυτό στο παρελθόν. Παιδιά, δεν έχει αλλάξει σχεδόν τίποτα το μέξι. Το βάλα να το κάνουμε 1 ευρώ, αλλά είναι τόσο απλό το logo της ΑΕΛ που δεν ήξερε τι να κάνει. Κυριολεκτικά απλά το κάνανε σαν να είναι φτιαγμένο με μπογιά. Δεν έχει κάτι άλλο να πεις ότι να έχει κάποιο ζώο ή κάτι να πεις ότι μπορεί να το κάνει πιο low budget. Θα το βάλω στο κακό, ρε φίλε. Δεν είναι ούτε καταραμένο, αλλά δεν είναι και τίποτα απίστευτο τώρα αυτό. Πώς με αυτό, θα το βάλουμε, ρε φίλε, εδώ, ξέρω εγώ, ανάμεσα την Πάφο και την Καρσάβα, όπως τη λένε, Κρασάβα. Και έμεινε μόνο τώρα ο Εθνικός Άχνας, αλλά τι στυλ θα είναι και μετά θα πάμε να δούμε ποιο από τα logo θα βάλουμε στο top of the top των redesign του ChatGPT. Έχουμε fast food, έχουμε luxury. Fast food θα πάμε λοιπόν για να δούμε αν ο Εθνικός Άχνας φτιάχνει καλό μπεργκεράκι. Ξαναφτιάξε το logo του Εθνικού Άχνα λοιπόν σαν να ήταν fast food εστιατόριο. Φανταχτερά χρώματα, playful design και απλά σχήματα. Φορτώνω λοιπόν το τελευταίο logo πριν πάμε να αποφασίσουμε το top και
Εθνικός Άχνας και Εθνικός από κάτω. Εντάξει, παιδιά, αυτό το θεωρώ πολύ κακό, θα το πω. Μην σου πω και καταραμένο, γιατί έχει δύο φορές τον εθνικό πρώτον. Και δεύτερον, είναι πολύ απλό, ρε φίλε. Απλά ένα μπεργκεράκι θα μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα τώρα με το λόγο. Έχει την Ελλάδα πάνω, να βάζεις τα σωστά χρώματα και τέτοια. Πολύ μη τα πω εγώ. Μα αυτό εδώ στο κακό, άντε βάλω στο καταραμένο, δεν μ' άρεσε σχεδόν καθόλου αυτό, να σου πω την αλήθεια. Έχουμε τις ομάδες για να επιλέξουμε για το top. Έχουμε Απόλλων Λεμεσού, έχουμε τον Ολυμπιακό, έχουμε την Παραλίμνη, τον Άρη Λεμεσού και την ΑΕΚ Λάρνακας τώρα. Ποιο θα επιλέξουμε από αυτά? Η Παραλίμνη, η αλήθεια είναι ότι με εξέπληξε πάρα πολύ. Δεν το περίμενα καθόλου αυτό με τα cartoon και τα Looney Tunes. Αλλά και ο Ολυμπιακός μ' άρεσε πάρα πολύ. Και από όλο μεσού το anime, παιδιά, είναι πάρα πολύ δυνατό. Εντάξει, του Άρη και της ΑΕΚ ήταν απλά. Είναι λίγο πιο χαμηλό στο rating, αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ, είναι καλά. Οπότε είμαι μεταξύ αυτών των τριών εδώ πέρα, παιδιά. Εσύ ποιο θα επέλεγες γενικά να βάλουμε στο top από όλα αυτά που είδες σήμερα? Γράψτε μου κάτω. Εγώ θα πω, παιδιά, τον Ολυμπιακό Λευκοσίας να πω όταν, γιατί τώρα το είδα κιόλας ότι έχει κρατήσει τα ίδια χρώματα. Τα πράσινα εδώ κάτω, μαύρα λίγο πιο πάνω, το ίδιο σχήμα. Απλά το έκανε τελείως redesign στην αρχαία Ελλάδα. Οπότε αυτό θα πω ότι είναι το top. Αν σ' άρεσε το σημερινό βίντεο με το AI, πάτα ένα like, γράψε μου κάτω ποιο είναι το αγαπημένο σου και αν δεν έχεις κάνει ήδη, κάνε ένα subscribe. Εμείς θα τα πούμε 10 Μαΐου στο Δημοτικό Θέατρο Λευκοσίας. Τα λέμε εκεί πέρα και αν θες να δεις κι άλλο βίντεο τώρα, πάτα εδώ πέρα να δεις όταν έκαναμε τις ελληνικές ομάδες AI Redesign.